προσπαθώ να πω στο ρόλο μου. Γιατί ξέρετε, εγώ με αυτή την ποδιά θα με γυρέψω ιστορίες. Και θα σας πω μια ιστορία για μια φλόγα. Μια φλογίτσα που ήταν μέσα στο τζάκι, μέρα νύχτα. Τη μέρα φούντωνε λίγο, τη νύχτα και γινόταν μικρή. Και μια μέρα λέει στη μάνα της, «Μανά, εγώ θα φύγω». «Πού θα πας, παιδάκι?» «Θα φύγω από εδώ. Θα φύγω από το τζάκι, δεν θέλω να κάθομαι εδώ. Δεν βλέπω τίποτα». «Πού θα πας, παιδάκι μου?» «Είσαι με τα καλά σου. Θα φύγεις από το τζάκι?» «Ναι, μάνα, θα φύγω». «Πρόσεξε καλά. Το νου σου καψερί, μη φύγεις από το τζάκι». Και ένα βράδυ, παιδιά, η φλογίτσα το έκανε. Το είπε και το έκανε. Όταν ήρθε η νύχτα και το τζάκι άρχισε να σβήνει, η μαμά η φωτιά έπεσε λέει. Και η μικρή φλογίτσα ξεπήδησε από το τζάκι. Ούψ! Έξω από το τζάκι. Προχώρησε. Και πήδησε έξω από το παραθυράκι. Και προχώρησε και τσου. Πήδησε από το φράχτη της αυλής και βρέθηκε σε ένα δάσος. Ένα δάσος που ήταν κοντά στο σπίτι. «Α, γεια σας παιδιά, τι κάνετε, είστε καλά?» «Αχ, παιδιά, θα σας πω κάτι, μην το πείτε πουθενά. Το σκάσα το σπίτι μου». «Ναι. Γιατί είχε έρθει ένας γέρος και μια γριά και λέγαν ιστορίες τα παιδιά. Ιστορίες για τα δάση, ιστορίες για ζώα, ιστορίες για ποτάμια. Και εγώ αυτά δεν τα έχω δει ποτέ. Μόνο τα έχω ακούσει στα παραμύθια. Το σκάσα κι εγώ από τη μάνα μου τη φωτιά, από την αιστεία. Πάω στο δάσος. Άμα τη δείτε πουθενά, μην της το πείτε. Θα της το πούμε. Πάω μια βόλτα και θα ξαναγυρίσω. Είναι εκεί στο τζάκι. Ναι, εκεί στο τζάκι. Και κοιμάται. Μην της το πείτε. Εγώ θα της το πω. Θα πάω στο δάσος να κάνω φίλους. Θα πάω στο δάσος να κάνω φίλους. Λα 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 λα. Πολύ ωραία τα δέντρα. Το χορταράκι, τα λουλούδια. Είναι όλα τέλεια. Αλλά δεν βλέπω πουθενά ζωάκια. Και εγώ πώς θα κάνω φίλους? Πώς θα κάνω φίλους εγώ τώρα? Καλά. Παιδιά, θέλετε να παίξουμε λίγο μέχρι να έρθει κανένα ζωάκι να παίξω μαζί του? Ωραία. Μήπως ξέρετε εκείνο το τραγούδι? Είχε έρθει ο γέρος και η γριά και είχαν και το εγγονάκι τους και λέγανε ένα τραγούδι το χαροπάτο, ξέρετε? Αχ, πολύ ωραία. Είστε έτοιμοι? Να κάτσω εγώ εδώ. Λοιπόν, με το 3 θα ξεκινήσουμε. 1, 2, 3. Αυτό είναι φωτιά που πήρε. Ναι, είναι μια φλόγα. 1, 2, 3. Χαροπάτα δυο μου χέρια τα χτυπώ. Χαροπάτα δυο μου χέρια τα χτυπώ. Μια και είμαι εγώ μικρή, φλογίτσα δυνατή. Χαροπάτα δυο μου χέρια τα χτυπώ. Χαροπάτα δυο μου γόνα τα χτυπώ. Χαροπάτα δυο μου γόνα τα χτυπώ. Μια και είμαι εγώ μικρή, φλογίτσα δυνατή. Χαροπάτα δυο μου γόνα τα χτυπώ. Χαροπάτα δυο μου πόδια τα χτυπώ. Χαροπάτα δυο μου πόδια τα χτυπώ. Μια και είμαι εγώ μικρή, φλογίτσα δυνατή. Χαροπάτα δυο μου πόδια τα χτυπώ. Χαροπάτε να γελάσω δυνατά. Χαροπάτε να γελάσω δυνατά. Μια και είμαι εγώ μικρή, φλογίτσα δυνατή. Χαροπάτε να γελάσω δυνατά. Αλλά δεν ήρθανε ζωάκια. Πάω να ψάξω, μήπως είδατε τίποτα εσείς? Εγώ είδα. Τι είδες? Είδα μια καμιλοπάραλη. Ω, δεν την είδα. Κάποιον βλέπω. Να πω. Πες μου. Εγώ είδα μια μέλισσα με μια παταλούδα. Αχ, καλά, δεν μου κάνουν αυτά, είναι έντομα. Εγώ θέλω να κάνω παρέα με ζώα. Έλεγε εκείνη η γριά. Και ο γέρος και η γριά. Γιατί λίγο. Με δόντια φοβερά. Εγώ βρήκα ένα λαφάκι. Ένα λαφάκι. Κυρία Κωνσταντίνα, μπορεί να πες έξω την οκλέλα αυτή. Κοίτα να δεις τι έρχεται από εκεί. Και εγώ τρομάζω. Γεια σας παιδιά, τι κάνετε? Είστε καλά? Τι κάνετε βρε παιδιά εδώ στο δάσος? Δεν ήρθατε να κάνετε? Η φλογίτσα έφυγε επειδή ήθελε να μάθει τον έξω κόσμο. Φλόγα? Εδώ στο δάσος φλόγα? Ναι. Αποκλείεται. Ναι.
Αποκλείεται. Θα σε προβάλλω. Αποκλείεται. Εγώ δεν βλέπω καπνό πουθενά. Παιδιά, πολύ επικίνδυνο αυτό. Τι κάνει η φλόγα εδώ στο δάσος? Ξέρω. Τι πείτε μου, βρε παιδιά, δεν ξέρω εγώ. Άκουσε έναν γέρο με μία αντιγιά να λένε μία ιστορία για σένα. Με έχετε ακούσει πως φωνάζω? Ναι. Ακούστε με καλά. Μπορείτε και εσείς να κάνετε τη φωνή μου? Είσαι Νίκο. Ναι, είμαι Νίκος φοβερός, με δόντια κοφτερά, με νύχτα και έχω και μια ουρά. Βγήκε. Παιδιά, να σας πω κάτι. Δεν μ' αρέσουν οι φωτιές. Ήμουνα μια φορά πήγα σε ένα σπίτι να φάω 3 γουρνάκια. Και εκείνα τα πονηρά δεν μου ανοίγανε την πόρτα. Ανέβηκα κι εγώ στην καμινάδα, μπήκα μέσα, ανάψαν τη φωτιά και η ουρά μου έγινε μαύρη κατά μαύρη. Γι' αυτό δεν μ' αρέσουν οι φλόγες. Η φλόγα όμως πού είναι, δεν τη βλέπω. Καλέ, εσείς έχετε δίκιο. Είναι φλόγα αληθινή. Αν τι νόμιζες είμαι ψεύτικη. Και τι κάνεις εδώ? Ήρθα να κάνω φίλους. Θες να γίνουμε φίλοι, να σε πάρω μια αγκαλιά. Όχι. Να με πάρεις αγκαλιά να με κάψεις. Κοίτα εδώ, κάει και μια φορά η ουρά μου. Και εγώ δεν την ξέρω πατάω. Αλλά δεν μου λες. Ξέρεις ότι εδώ στο δάσος που είσαι είναι πολύ επικίνδυνο? Γιατί εγώ δεν ήρθα να κάνω κακό σε κανένα. Ναι, αλλά μπορεί να κάψεις το δάσος. Όχι, μα εγώ δεν θέλω να κάψω το δάσος. Εγώ θέλω να κάνω μόνο φίλους. Φίλους, ναι, αλλά ποιον θα κάνεις φίλο? Κανένας δεν νομίζω ότι θέλει να παίξει μαζί σου. Α, Καλά, εγώ θα πάρω θα πάρω αγκαλιά τα δέντρα. Τι, τα δέντρα? Όχι, να μην τα πάρεις αγκαλιά τα δέντρα, θα τα κάψεις. μα δεν θέλω να τα κάψω. Και θα προσέχω και δεν θα τα κάψω. Παιδιά, νομίζω αυτή η φλογίτσα δεν ξέρει τι της γίνεται. Νομίζω είναι τρελή. Νομίζω ότι έχει μια εντύπωση ότι όλα είναι τέλεια όταν είναι εδώ στο δάσος. Αλλά εγώ ξέρω ότι είναι επικίνδυνο πολύ. Αυτό θα την πατήσω. Θα την πατήσω κάτω να σβήσει. Τι είπες? Τίποτα. Έλα πιο κοντά. Εγώ να πάρω τον παπά μου να έρθει με το πυροσβεστικό να σβήσει. Τι, ο παπάς είναι πυροσβέστης? Ναι. Καλά. Άμα χρειαστώ βοήθεια να τον πάρω τηλέφωνο δηλαδή. Ναι. Εντάξει, ευχαριστώ. Λοιπόν, Τη φλαγίσα μάτικα. πάω τώρα να τη σβήσω. Τα κυνηγά για σένα. Θα καλέσουμε τον κυνηγό. Λέτε να έχει κανένα ποτήρι νερό? Όχι. Εσένα θα κυνηγήσει. Ακούω νερό, ακούω πυροσβέστη. Θα φύγω εγώ από εδώ. Ούψ. Η φλόγα, η φλογίτσα, σαν άκουσε ότι ένα παιδάκι ξέρει έναν πυροσβέστη. Ο μπαμπάς του είναι πυροσβέστη. Εγώ. Και ότι ο Λύκος μπορεί να φέρει κανένα ποτήρι νερό, γιατί γνωρίζει έναν κυνηγό. Έφυγε. Και ο Λύκος δεν ήξερε τι να κάνει. Τον κυνηγό να σου πω γιατί θα το καλέσω. Πες μου. Για να φέρει την καραμπίνα και να του σκοτώσει. Όχι μωρέ, άμα με σκοτώσει, θα καεί το δάσος και εγώ τώρα πρέπει να βοηθήσω το δάσος να σωθεί. Λοιπόν, μπορώ να φωνάξω την κυρία Κουκουβάγια. Αυτή είναι σοφή και ξέρει πολλά. Τι θα την καλέσεις γιατί εγώ θα της πω Ναι. να έρθει να σε πάρει με τα κουφτερά της και να σε πετάξει μέσα στη φλόγα. Γιατί με φοβάται ρε παιδιά, εγώ είμαι καλός, ευγενικός. Ναι, όλα στα παραμύθια, όλα εμένα θέλετε να ακούτε, γι' αυτό και εγώ θα φύγω. Να σε πω λίγο Λίκε. Τον πήρατε τον Λύκο. Αυτά που του είπατε καθόλου δεν του άρεσαν. Την κουκουβάγια, την κουκουβάγια. Πήγε και βρήκε την κυρία Κουκουβάγια. Η κυρία Κουκουβάγια διάβαζε, είχε ανοίξει τα βιβλία της. Όταν ο Λύκος της είπε ότι το και το μια φλόγα στο δάσος, η κυρία Κουκουβάγια δεν ήξερε τι να κάνει. Δεν είχε ξαναπιάσει φωτιά στο δάσος. Σκέφτηκε από εδώ, σκέφτηκε από εκεί και λέει: Θα καλέσουμε. θα φωνάξουμε την Αλεπού. Όχι την Αλεπού. Την Αλεπού. Κάπου κρύφτηκε η Αλεπού. Από εδώ κάπου κρύφτηκε από εκεί. Νόμιζε ότι ήθελε. Ξέρω που είναι η Αλεπού. Πίσω από ένα δέντρο. Λες να κρύβεται. Όχι. Άκουσε. Η Αλεπού είπαμε είναι πάνω από το δέντρο. Άκουσε η πονηρή Αλεπού ότι λέει στο κοτέτσι της γιαγιάς έχει κότες πολλές και πήγε να φάει κότες.
Έτσι. Πάτησα. Σε θάμπασε η Αλεπού. Όχι, παιδιά. Πάτησα την ουρά της. Και νομίζω ότι κλαίει. Γιατί κλαις, κύριε Αλεπού? Τι έπαθε, σου πάτησα την ουρά τόσο πολύ? Γεια σας, παιδιά. Γεια σας. Όχι, δεν μου πάτησες την ουρά, κυρία μου. Αλλά ξέρεις, η κυρία μου γουργουρίζει. Μήπως έχεις τίποτα να φάω? Για να δω. Μια σφυρίχτρα έχω. Τίποτα. Παιδιά, δεν έχω τίποτα. Τίποτα δεν έχω. Εγώ έχω. Γιατί? Έξω έχει φαΐ. Έχει φαΐ. Πάμε. Καλά, θα πάω σε λίγο. Λοιπόν, παιδιά, τι στο έπαθα. Κυρία Αλεπού, είσαι πολύ. Δεν θα πιάσω. Πήγα στο Και κοτέτσι. να σε πάω στη φωτιά να καεί η ουρά σου. Όχι καλέ, να βάλουμε το ζωάκι να καεί, να κινδυνεύσει. Κυρία Αλεπού, για πες μας όμως. Όχι, εγώ θα κάνω το καλό, θα κάνω το σωστό, θα φέρω τον μπαμπά μου, θα σβήσει τη φλόγα. Έχεις μπαμπά πυροσβέστη? Όχι, εγώ και ξέρω το πειράζει. Και κάνω το αστυνομικό, θα καλέσει εδώ πέρα να σε πάρει μαζί με τον Λύκο, τον κακό. Μα... Θα σε κλείσει φυλακή. Ναι, αλλά εδώ το δάσος μας κινδυνεύει. Άκουσα ότι έχει μια φλόγα. Τι είδατε τη φλόγα εσείς? Όχι φλόγα, μα τα μαλλιά. Ναι. Άμα πας τα μαλλιά, θα καεί η ουρά σου. Το ξέρω, γι' αυτό σας λέω. Πρέπει κάτι να κάνουμε. Αχ, συστάθηκα από εδώ. Να τη φλόγα. Όλο και με πλησιάζει. Δεν ξέρετε τι κάνει αυτή η φλόγα. Αφού δεν βρίσκει κανένα ζωάκι να παίξει, πάει και παίρνει τα δέντρα αγκαλιά. Πήγε και πήρε μια βελανιδιά και την έκαψε. Μετά πήγε και πήρε αγκαλιά ένα πουρνάρι. Τώρα σε Πήγε. λίγο, πάμε να το μπαμπά. Αλλά τι το έκαψε και το πουρνάρι. Και μετά πήγε και πήρε μια αγκαλιά. Ξέρετε τι, θα σας πω, μια κουμαριά. Και κάνει και κουμαριά. Γι' αυτό, κυρία Αλεπού, πρέπει κάτι να κάνουμε. Δεν γίνεται. Εγώ να ξέρω τι πες. Αχ, εγώ ξέρεις, από την καλή πείνα. Και λουλούδι. Να σε πω κάτι, κυρία Αλεπού. Θα πάω να τη βρω, να την ψηφίσω. Κυρία Αλεπού. Πες μου. Έκαψε και η φλόγα. Ναι. Μια καμιλοπάρδαλη. Ήτανε φίλη μου η καμιλοπάρδαλη. Κάλκε. Άμα. Κυρία Αλεπού. Ναι. Ο μπαμπάς μου ξέρεις ότι έχει έρθει με το πυροσβεστικό. Και θα τον φωνάζει. Και γιατί δεν τον φωνάζεις να έρθει να σβήσει τη φωτιά? Περιμένει σε μένα να κατεβάσω ιδέες που εμένα η κοιλιά μου γουργουρίζει και δεν μπορεί τίποτε να στείλει στο Θες μυαλό νερό να μου. πιείς. Όχι, δεν θέλω νερό να πιω. Θέλω πολύ νερό να σβήσω τη φωτιά. Η φλόγα. Αλεπού. Να σας πω κάτι. Για πείτε μου ιδέες, πώς θα σβήσω τη φωτιά? Η φλόγα. Ναι. Και ναι, μάμα γελάει. Όχι, όχι, δεν γελάω με σένα. Α, να τη φλόγα. Φλόγα, τα που έκανες ήταν κατά. Να Ναι. σε πετάξω. Αλλά κανένας δεν με θέλει να κάνω παρέα. Κανένας δεν με θέλει για αγκαλιά. Να, θα πάρω εγώ την Αλεπού. Για να την πάρεις αγκαλιά, φόρεσε γάντια. Κανένας δεν με παίρνει αγκαλιά. Για να η ώρα. Και όσο φυσάει ο αέρας, και όσο ακούει φωνές, και όσο ακούει γέλια. Ξέρετε τι κάνει? Μεγαλώνει. Όχι. Και η κουκουβάγια πήρε να φωνάζει. Όλα τα ζώα να φύγουν από εδώ. Η κυρία Κουκουβάγια δεν την ακούς που φωνάζει? Φωτιά, φωτιά! Δεν την ακούτε? Δεν πειράζει. Έφυγε λοιπόν η Κουκουβάγια και πέταξε ψηλά και φώναξε σε όλα τα πουλιά να φύγουν από το δάσος. Και η κυρία Λεπού, μην βλέπετε που δεν είναι εδώ, τρέχει και φωνάζει όλα τα ζώα. Τους λαγούς, τις αρκούδες, τους ασπούς, τα φίδια, τα έντομα, τα μυρμήγκια. Και όλοι τρέχουν να σωθούν. Γιατί οι παππούδοι έχουν αρχίσει και σηκώνονται ψηλά. Και μπορεί να καεί όλο το δάσος και να μην μείνει τίποτα. Έτσι λοιπόν, θα πάρω τηλέφωνο, μισό λεπτό να πάρω τηλέφωνο την πυροσβεστική. Γιατί εγώ δεν μπορώ να το αφήσω αυτό έτσι. Η Αλεπού τρέχει, ο Λύκος έφυγε, η Φλογίτσα κάνει τη δουλειά είναι απ' της. έξω, να ξέρετε. Η Κουκουβάγια διαβάζει τα βιβλία της να βρει λύση και τι θα γίνει? Θα καεί το δάσος όλο? Ναι. Αποκλείεται να το επιτρέψουμε αυτό. Θα σβήσω εγώ τη φωτιά. Αποκλείεται, ο πατέρας μου είναι εκεί μέσα. Μισό λεπτό. Με συνάδελφο. Θα πάρω τηλέφωνο την πυροσβεστική. 1-3-3. Λάθος. Πώς? 1-9-9. Ναι, ναι, μ' ακούτε? Μ' ακούτε πυροσβεστική εκεί?
Ναι, είμαι στο δάσος και έχει πιάσει μια φωτιά. Και δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Έχουν φύγει τα ζώα, έχουν φύγει τα πουλιά και είμαι μόνη μου. Αλλά πείτε μου εμένα, εγώ. Τι θα κάνω, να τη σβήσω. Τι? Να μην κάνω τίποτα. Και να καεί το δάσος. Αποκλείεται. Θα έρθουν εκείνοι. Θα έρθει η πυροσβεστική. Σας περιμένουμε. Τι? Πώς σας καταλάβουμε ότι έρχεστε? Τι? Από τις σιρήνες. Έχουν σιρήνες. Έχετε και σιρηνά. Εντάξει, θα περιμένω εδώ με τα παιδιά. Γρήγορα όμως, ελάτε. Γιατί το δάσος κινδυνεύει να καεί. Γρήγορα. Παιδιά, μου είπαν να μην τη σβήσω τη φωτιά. Εγώ είχα την καλή διάθεση να τη σβήσω, να την πατήσω, να. Έχετε. Να πως ο πυροσβέστης. Κύριε πυροσβέστη μου, έλα γρήγορα. Ναι. Έλα γρήγορα, κύριε πυροσβέστη μου. Αν να δεις τι έγινε, ήμουν εδώ στο δάσος και είχα έρθει πότε, το περιμένεις λίγο. Ήθελα να κάθεσαι όλα καλά. Και ξέρεις τι έγινε? Κανένα ζώο δεν ήθελε. Και ξέρεις τι έκανε μετά? Πήγε και πήρε τα δέντρα και κάλυψαν τα δέντρα. Και για να κάνει όταν έβαλε ένα κουκουνάρι και πήγαινε από εκεί. Και πήγαινε από εκεί. Θα σου δείξω. Λοιπόν, δεν πιστεύω να φοβάσαι τις φωτιές. Τι είναι αυτό που κρατάς? Να σε ρωτήσω. Δεν μας χρειάζεσαι. Φύγε να τη σβήσω εγώ τη φωτιά. Όχι. Γιατί? Μα δεν έχεις εξοπλισμό. Δεν έχω. Να σας πω κάτι. Η φλογίτσα πήγε. Έκαψε το πουλί. Έκαψε και μια καμιλπά. Και έκαψε και μια καμιλπά. Έκαψε και ζωάκια δηλαδή. Να μην σβήσω τη φωτιά εγώ. Έκαψε. Γιατί? Είναι επικίνδυνο. Είναι τόσο επικίνδυνο που μπορεί να κάνουμε λάθος τρόπο και να γίνει κάτι χειρότερο. Μάλιστα. Για πες μου τώρα. Καλό είναι να πάτε εσείς γιατί δεν φοράτε είδη προστασία στο κράνος σας, τα ανάλογα παπούτσια. Να, παπούτσια φοράω για καινούργια. Ναι. Δεν είναι τα κατάλληλα παπούτσια αυτά στα σουβλιώτες. Και αυτό τι είναι, που κάνει πυροσβεστήρας. Πυροσβεστήρας. Αφήσουμε τη φωτιά για να τη σβήσουμε. Εσείς αυτό που κάνατε, το κάνατε σωστά. Να μας καλέσετε. Από εκεί και πέρα θα μαθηνθείτε για να κάνουμε και εμείς να παρακολουθούμε. Να σε ρωτήσω κάτι κύριε πυροσβέστη. Με ελικόπτερο ήρθες? Με το όχημα. Με πυροσβεστικό όχημα. Αυτοκίνητο, απλώς πίσω είναι με διαφορετικά εσωτερικά. Να σε ρωτήσω κύριε πυροσβέστη. Ξέρεις τον παπά του Δημήτρη που είναι πυροσβέστης? Ναι, είναι στο αυτοκίνητο αυτή τη στιγμή και θα μας βοηθήσει και αυτός με τον τρόπο. Ωραία, πάω να φέρω την πλάκα να τις πείσεις, εντάξει? Εγώ δεν το έχω πει. Αλλά και πάλι σου λέω δεν είσαι και πολύ χρήσιμος. Μπορώ να τα κάνω Είμαι το Μόλις θείο. σας δεν μπορείτε παραλαμβάνουμε. Καλό είναι να απομακρυνθείτε για να κάνουμε εμείς τη δουλειά μας σωστά. Αυτό που κάνατε το κάνατε σωστά. Ωραία. Να μας καλέσετε. Ωραία. Και πέρα θα αναλάβουμε εμείς το έργο. Εντάξει, να τη φέρω λοιπόν, να τη σβήσει τη φλογίτσα, έτσι. Μισό λεπτό, παιδιά. Μην τη σβήσετε. Η μαμά της μπορεί να ανησυχήσει. Θα σβήσουμε την μαμά. Α, η Πονήρη, δεν το σκέφτηκα. Ήρθε ο πυροσβέστης. Να τη φλογίτσα. Τι θα κάνεις τώρα, θα τη σβήσεις? Α, όχι, μην τη σβήσεις. Θα της πω να πάει στη μαμά της στο τζάκι. Όχι. Τη φλογίτσα, ακούς, πήγαινε τώρα Θα γρήγορα στο φύγει να τζάκι. τη σβήσω τελικά. Τι μας είπε? Να τη Να τη σβήσει. σβήσει. Να τη σβήσει. Ένα, δύο, τρία. Τι είναι αυτό, τι είναι αυτό, φρόστη, τι είναι αυτό, που έκανε σούτ έτσι. Το ήταν αυτός. Πίσω τη φωτιά. Μάλιστα. Α, μισό λεπτό. Κύριε πυροσβέστη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθες και βοήθησες. Αλλά να σου πω, τι το κάνουμε, πού το βρίσκουμε να αγοράσω εγώ ένα? Άμα αγοράσω ένα και δεν πάω στο δάσο, δεν μπορώ να σβήσω τη φωτιά. Καλό είναι να έχουμε γνώσεις και Ναι. να μάθουμε μερικά πράγματα πριν πάμε να σβήσουμε τη φωτιά. Α. Μόνο με τα σωστά υλικά δεν μπορούμε να το κάνουμε. Πρέπει να έχουμε και κάποιες γνώσεις, να εκπαιδευτούμε πάνω σε αυτό. Ναι, από μια φορά είχα σβήσει τη φωτιά. Άναψε την στεριά, άναψε σου σουβλάκια και ούτως ένα σουβλάκι και ρίξα νερό και τα σβήσα όμως. Δεν είναι εύκολο στο ίδιο. Να πω κάτι. Οι περισσότεροι πυροσβεστές υπάρχουν και με αφρό, αλλά όμως υπάρχουν και με ένα άλλο έτσι. Α, πολλά πράγματα, Μάλιστα. Κύριε πυροσβέστη, Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Παιδιά, πείτε ευχαριστώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αλλά πάλι, παιδιά, σας λέω, απαραίτητος δεν ήτανε. Θα την έκανα εγώ τη φλόγα. Τα και θα σβήνε. Θα έχει γίνει κάρνη. Λες. Να λέει. Άσε, το ξεχάσαμε να σκέφτομαι. Την αλεπού και το λύκο να πούμε τι σβήσαμε τη φωτιά. Ακούστε όμως τώρα,
τώρα εγώ να σας πω, κάθε φορά που πάω στο δάσος, έχω 2 φιλαράκια, 3, 4, 5, 6, 7, 100, 200, όλα τα ζώα. Ξέρετε τι μου λένε? Ευχαριστούμε κυρία Κωνσταντίνα που ήρθες και ήσουν εδώ εκείνη την κατάλληλη στιγμή, γιατί αυτή η αχόρτακη φλογίτσα ήθελε όλους να μας πάρει αγκαλιά και μπορεί να μας έκυγε όλους. Ευτυχώς που ήταν εκεί πυροσβεστική κοντά και ακούστηκε η σιρήνα. Την ακούσατε τη σιρήνα, Πώς έκανε, μπορείτε να την κάνετε τον ήχο της? Τέλεια. Όταν ακούτε λοιπόν σιρήνα πυροσβεστικής, να ξέρετε ότι οι πυροσβέστες τρέχουν γρήγορα να σβήσουν μια φωτιά. Παρακαλώ. Από στον πόμο μετά να σας δείξω έτσι το πυροσβεστικό. Θα ανέβω και πάνω στο πυροσβεστικό. Και θα φέρω και το λίγο του μαλλικού να πάμε πάνω. Για πες μου. Το φως Ναι. του ματιού μου Ναι. το έχει κάψει φλόγα. Το κάψει η φλόγα, Η δικιά μου φλόγα. Ναι. Εντάξει, είναι πολύ ζουζούνα. Έτσι λοιπόν, παιδιά, Να τους δείξω το κάθε φορά που πάω στο δάσος, έρχονται τα ζώα και με παίρνουν αγκαλιά. Και ξέρετε γιατί με παίρνουν αγκαλιά? Γιατί τους έχω σώσει το σπίτι, τους έχω σώσει τις φωλιές τους, Δεν τους τους έχω σώσει. Όχι εσύ, πυροσβέστη. Ναι. Τον πυροσβέστη έπρεπε να Αν δεν πάρει είναι αγκαλιά. τον πυροσβέστη θα πάρουν αγκαλιά, τι λες καλέ, εμένα θα πάρουν, γιατί εγώ πήρα τηλέφωνο την πυροσβεστική. Ο πυροσβέστης Ναι, δεν όμως ήταν στο εκείνη δάσος. τη σβήσαν. Σωστά. Κύριε πυροσβέστη, έλα εδώ! Πού είσαι? Τα παιδιά, για φωνάξτε τον να έρθει, να τον πάρουμε. Κύριε πυροσβέστη, πού είσαι, έλα εδώ! Ήταν μεγάλο το δέντρο, παιδιά, και αργήσαμε λίγο. Να είμαστε πάλι. Κύριε πυροσβέστη, είπαν τα παιδιά ότι δεν το έσωσα μόνο μου το δάσος, το σώσαμε μαζί. Άρα σε πάρουν και Όχι, όχι. Μόνο σου το. Μαζί, όλα είναι ένα στονιμός κινήσεων. Ναι. Εσείς μας πήρατε τηλέφωνο να έρθουμε. Αν δεν ήσασταν εσείς, μπορεί το δάσος να μην το σώσει. Έλα κύριε πυροσβέστη με εδώ να κάτσεις εδώ να σε κάνουν μια αγκαλιά τα ζωάκια. Έτσι μια αγκαλιά, δεν πιστεύω να φοβάσαι το λίγο. Όχι. Α, ή την αλεπού. Εγώ θα Μήπως φωνάξω. έχεις κανένα και φτεδάκι. Πινάκι, τα μουρμουρίζεις. Και φτεράκια. Παιδιά, εγώ θα φύγω. Α, να σου πω. Κάτι μου μυρίζει. Μήπως έφαγες και κάνα κομμάτι πίτσα. Πού είναι η πίτσα εδώ? Ότι δεν μπορούμε να τη φάμε, κύριε πυροσβέστη μου. Λοιπόν, έτσι που λέτε παιδιά, Ας σας δείξω όταν εγώ. πηγαίνετε στο δάσος θα έχετε το νου σας. Μήπως δείτε ζωάκια που χρειάζονται τη βοήθειά σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κυρία.